Κατά το πρόγραμμα θα δώσω τον λόγο απευθείας στην κυρία Βασιλική Μελικίδου, η οποία είναι διδάκτορ φιλολογίας, εργάζεται στο Ινστιτούτο Ελληνικών Σπουδών στο Ίδρυμα Μανώλη Τριανταφυλλίδη, έχει εκπονήσει μια εξαιρετική διδακτορική διατριβή στο τμήμα φιλολογίας στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης και χαιρόμαστε που την έχουμε και πολλές άλλες δημοσιεύσεις. Χαιρόμαστε που την έχουμε κοντά μας και που θα την ακούσουμε με πολύ ενδιαφέρον να μας μιλάει για το θέμα λύματα και ρήματα μαχόμενης θεολογίας. Κυρία Μελικίδου, έχετε τον λόγο. Σας ευχαριστώ. Σεβασμιότατοι, όσοι εκαφηγούμενοι γέροντα Θεέ, σεβαστοί πατέρες, μοναχοί και μοναχές, κυρίες και κύριοι. Ένα φωτισμένο παράθυρο εποπτεύει μια μικρή κομμόπολη του νομού Ιτωλοκαρνανίας στις περισσότερες νύχτες του χρόνου. Ένας άνθρωπος γράφει ασταμάτητα και καθιστά με το συγγραφικό του έργο τη μικρή κομμόπολη ανά τον κόσμο μεγάλη. Αν κάναμε επιτόπια ανθρωπολογική έρευνα και θέλαμε να αποκωδικοποιήσουμε το φαινόμενο που φέρει το όνομα Μητροπολίτης Ναυπάκτου και Αγίου Βλασίου, η περιγραφή που προηγήθηκε δεν θα ήταν μια λογοτεχνίζουσα έξαρση, αλλά το πραγματικό σκηνικό, όπου είναι εγκατεστημένο το ποιμαντικό του εργαστήρι, το οποίο θα επιχειρήσω με την εισήγηση αυτή και κατά το μέτρο των δυνατοτήτων μου να φωτίσω. Μου ανατέθηκε μέσα από την παρουσίαση των επαιτειακών τόμων για τα 20 χρόνια της αρχιερατείας του Μητροπολίτη Ναυπάκτου, 1995-2015, να αποτυπώσω την επίδραση του συγγραφικού του έργου. Πήρα στα χέρια μου τους 12 συνολικά επαιτειακούς τόμους, που περιέχουν μια μεγάλη ποικιλία κειμενικών ειδών και ξεκινώ με την ανάγνωση των τίτλων τους, γιατί και από μόνοι τους συγκροτούν ταυτόχρονα ένα ενδιαφέρον και γλωσσικά αυτόνομο κείμενο, αλλά ταυτόχρονα και έναν χάρτη του ποιμαντικού του έργου. Θα παρεμβάλλω επίσης μια συνοπτική παρουσίαση. 1. Θεολογία και ποιμαντική, εγκύκλοι 20ετίας. 2. Θεολογικές περιοδίες σε διάφορες χώρες. Στην Αμερική, Σιάτλ, Ατλάντα, Βοστόνη, Ουάσιγκτον, αλλά και στην Ευρώπη. Βέλγιο, Γερμανία, Σουηδία, Ιταλία, Λιθουανία, Κριμαία, Βουλγαρία, Ρουμανία, Γεωργία, Ρωσία, Κύπρος και Μέση Ανατολή, Λίβανος και Συρία. 3. Αναγνωστικό κατήχηση. Γραπτά κηρύγματα του καλοκαιριού που εκφωνήθηκαν στα χωριά της Ναυπακτείας. 4. Εκκλησιαστική ιστορία και θεολογία για του τύπου. Άρθρα σε εφημερίδες πανελλαδικής κυκλοφορίας. Βήμα, ελευθεροτυπία, νέα, καθημερινή, κόσμος του επενδυτή, αυγή κτλ. Καθώς και στον ηλεκτρονικό τύπο. 5. Μαχόμενη θεολογία, συνεντεύξεις 20ετίας και πάλι σε έντυπα πανελλήνιας εμβέλειας, αλλά και στον υπαρχιακό τύπο. 6. Χωρίς υποσημειώσεις, σχολιασμοί γεγονότων της επικαιρότητας στη μόνιμη στήλη του Μητροπολίτη Ναυπάκτου και στην εφημερίδα εκκλησιαστική παρέμβαση που εκδίδεται από την αρχή της αρχιερατείας του μέχρι και σήμερα. 7. Πραγμάτων έλεγχος, επίκαιρη αρθογραφία και συγκεκριμένα τα κύρια άρθρα της εκκλησιαστικής παρέμβασης. 8. Βιβλία ανοίγονται. Βιβλιοκριτικές και πρόλογοι σε βιβλία τρίτων, αλλά και δικά του. 9. Λόγοι δημοσιεύονται. Ευχαριστιακοί και περιστασιακοί λόγοι που εκφωνήθηκαν κατά τη διάρκεια ιερών ακολουθιών, αλλά και σε συνέδρια. 10. Εκκλησιαστικός σφυγμός. Άρθρα που επιχειρούν να αποδώσουν το σφυγμό του σώματος της Εκκλησίας. 11. Ήλματα και ρήματα ζωής προσκαιρού και αιωνίου. Ήλματα που δημοσιεύτηκαν στη Μεγάλη Ορθόδοξη Χριστιανική Εγκυκλοπαίδεια και κείμενα που αφορούν θεολογικά και εκκλησιαστικά θέματα. Τέλος, 12. Οδίτες και πολίτες, ομιλίες σε ακροατήρια εντός και εκτός Ελλάδας. Η ποιμαντική δραστηριότητα της αρχιερατικής 20ετίας είναι αποτυπωμένη στους 12 τόμους, αν θεωρήσουμε ότι το ποίμνιο εκκινεί από την Ναύπακτο και επεκτείνεται σε όλον κυριολεκτικά τον κόσμο. Τα κείμενα των τόμων αυτών παρουσιάζουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον, γιατί η συγγραφή τους
πραγματοποιήθηκε με διαφορετικές συνθήκες σε σχέση με το υπόλοιπο έργο, δεν προκύπτουν από εστιασμένη έρευνα, αλλά αποτελούν απόσταγμα αφομοιωμένης εμπειρίας και γνώσης, χωρίς υποσημειώσεις, για να χρησιμοποιήσω τον τίτλο του ενός από αυτά που με τη σειρά του παραπέμπει σε κείμενο του Δεσσαήλτη. Πρόκειται για έναν τεζάουρος, όπως λέμε και εμείς οι φιλόλογοι, του ποιμαντικού έργου του Ναυπάκτου Ιεροθέου, που αποκαλύπτει τον τρόπο με τον οποίο εργάζεται, τις αρχές και τις μεθόδους της εργασίας του. Η θεματολογία των 12 βιβλίων είναι ιδιαίτερα πλούσια και δεν μπορεί να αποτυπωθεί παρά μόνο ως φάσμα. Θέματα θεολογικά, δογματικά, λειτουργικά, εκκλησιαστικά, θρησκεολογικά στη μία άκρη του φάσματος και στην άλλη κοινωνικά, πολιτικά και πολιτιστικά, επίκαιρα και μη. Στο ενδιάμεσο, ιστορικά και επιστημονικά, από την ερμηνεία των Ευαγγελικών αναγνωσμάτων του καλοκαιριού, στο αναγνωστικό κατήχησης, μέχρι το AIDS, τους Ολυμπιακούς Αγώνες, την παγκοσμιοποίηση, την οικονομική κρίση. Μια πολυπραγμοσύνη που δεν είναι ποτέ επιδεικτική, αλλά προκύπτει φυσιολογικά και φυσικά από τη δράση σε αντίστοιχα πεδία, σε μεγάλο βαθμό από την ανάθεση ρόλων και αποστολών εκ μέρους της Εκκλησίας. Αν ένας μελετητής, αλλά και ο απλός αναγνώστης, είχε υπόψη του μόνο τους θεολογικούς τίτλους του υπόλοιπου έργου του, θα περίμενε ίσως ότι ο συγγραφέας τους θα παρέμενε περιχαρακωμένος αυστηρά και απόλυτα σε αυτό. Συμβαίνει ακριβώς το αντίθετο. Ο Ναυπάκτου Ιεροθέος ζει σε δύο κόσμους. Επιλέγει το ανοιχτό ημικύκλιο από την εικόνα της Πεντηκοστής, η μεταφορά δική του, ανοίγεται στην κοινωνία αποφεύγοντας τις κλειστές πόρτες και παρακάμπτοντας τα μανιχαϊστικά διλήμματα, δηλώνει ότι όλα τα θέματα η Εκκλησία πρέπει να τα αντιμετωπίζει από την ποιμαντική τους πλευρά, χωρίς να συμφωνεί και να ευθύνεται για όσα συμβαίνουν εκεί. Το άνοιγμα αυτό πιστεύει ότι πρέπει να επιχειρείται από κάθε σύγχρονο θεολόγο, προκειμένου να βοηθήσει αγαπητικά και καινοτικά, με βασική προϋπόθεση την απόκτηση γνήσιων εμπειριών του Θεού και ταυτόχρονα την κατάκτηση της σύγχρονης γνώσης και την παρακολούθηση των εξελίξεων της επιστήμης. Προς την κατεύθυνση αυτή παρακολουθεί τα σύγχρονα ρεύματα με τον θεολογικό του φακό και αναζητά τα σημεία επαφής τους με την Ορθόδοξη θεολογία, όχι για να τα παρελύσει απλώς μεταξύ τους, αλλά για να εξετάσει κατά πόσο μπορούν να συνδιαλεχθούν ουσιαστικά και να προταθούν ως μοντέλα θεραπείας ή ως προτάσεις για αντίστοιχα προβλήματα. Για να το επιτύχει μελετά κατά από αυτά, θα χρειαζόταν μια ξεχωριστή εργασία για να εντοπιστεί όλο το διακειμενικό δίκτυο που διατρέχει το έργο του και να αποδελτιωθούν όλες οι αναφορές του σε συγγραφείς κλασικούς και συγχρόνους από τους χώρους της κοινωνιολογίας, της ψυχολογίας, της φιλοσοφίας, της βιολογίας, της ιστορίας. Γράφει: όποιος αγαπά κάτι και έχει έμπνευση για αυτό που κάνει, βρίσκει τον απαραίτητο χρόνο. Η αλήθεια είναι ότι έχω μελετήσει πολύ στο παρελθόν και εξακολουθώ να μελετώ, παρατηρώ τα κοινωνικά και ιδεολογικά ρεύματα της εποχής μας. Ασχολούμαι με τον πόνο των ανθρώπων και έπειτα βρίσκω χρόνο να καταγράφω τις σκέψεις μου. Ό,τι κάνω, το κάνω με αγάπη, με έμπνευση, ακόμη και ταξιδεύοντας. Μειώνω το χρόνο της αναπαύσεως και της κακώς εννοούμενης ψυχαγωγίας. Γράφω το μεσημέρι και το βράδυ, ακόμη και τις μεγάλες εορτές, όπως το Πάσχα, όταν οι άλλοι διασκεδάζουν ή αναπαύονται. Ζω ως ερημίτης μέσα στην κοινωνία, χωρίς να απομακρύνομαι από τα προβλήματα του λόγου. Παρ' όλα αυτά, ο ίδιος, σε συνέντευξή του, αποποιείται τον τίτλο του λογίου και επιλέγει συνειδητά την ταυτότητα του μαχόμενου θεολόγου που εργάζεται στο πεδίο. Σχεδόν όλα τα βιβλία που έχω εκδώσει, γράφει, δεν είναι αποτέλεσμα δουλειάς γραφείου και σπουδαστηρίου, αλλά καρπός ποιμαντικής διακονίας. Προτού καταγράψουμε την υποδοχή και την επίδραση που άσκησε το έργο του Μητροπολίτη Ναυπάκτου, όπως αποτυπώνεται στους παιδιακούς τόμους, είναι, θεωρώ, απαραίτητο να κάνουμε μια προσπάθεια καταγραφής ορισμένων έκτυπων χαρακτηριστικών του ποιμαντικού του έργου. 1. Απουσία φωτικότητας, απεσιοδοξίας, ότι δήθεν η κοινωνία μας είναι κοινωνία παρακμής, τα λόγια του.
και επιθετικότητας. Αποτελεί συνειδητή επιλογή του, όπως συνηθίζει να γράφει, να εργάζεται επιθετικά. 2. Στοιχεία αντικομφορμισμού σε θέματα που αφορούν την άσκηση της εκκλησιαστικής εξουσίας. Οι επίσκοποι είναι υπηρέτες του λαού και όχι φεουδάρχες. Σχετικά με τον εθνικισμό, τον οποίο συχνά παρουσιάζει ως αίρεση, την πολυπολιτισμικότητα ως παράγοντα γνώσης ξένων παραδόσεων, αλλά και βαθύτερης επίγνωσης της κυρίαρχης παράδοσης. 3. Εκλαΐκευση του θεολογικού λόγου χωρίς παραχώρηση στο λαϊκισμό, ανεξάρτητα από τους αποδέκτες του. Η προσαρμοστικότητα της γλώσσας που χρησιμοποιεί είναι πραγματικά εντυπωσιακή και απολύτως συνειδητή. Απλή στα θερινά κηρύγματα του αναγνωστικού κατήχησης και επιστημονική στα θεολογικά λύματα της μεγάλης χριστιανικής εγκυκλοπαίδειας. Γράφει: ο θεολογικός λόγος πρέπει να γίνεται αποδεκτός και από τους ανθρώπους που δεν εκκλησιάζονται, αλλά πρέπει να προβληματίζονται με έναν ιδιαίτερο τρόπο από αυτόν. Ωστόσο, η ποιότητα του θεολογικού του λόγου, ανεξάρτητα από το ακροατήριο, παραμένει αδιάπτωτη σε όλες τις περιπτώσεις, καταρρίπτοντας στην πράξη το μύθο του απλού θρησκευόμενου. 4. Η σχέση με την πολιτική. Ο σεβασμός στην πολιτική εξουσία συνδέεται με την απουσία κομματικών ταυτίσεων και την αντιμετώπιση της Εκκλησίας και της πολιτικής ως διακριτών και ανεξάρτητων πεδίων. 5. Η σχέση με την επιστήμη και την τεχνολογία. Η απουσία φοβικότητας ακολουθείται και εδώ και μεταφράζεται σε παραδοχή της προσφοράς της και παρακολούθηση των εξελίξεών της. Η αποδοχή από τη μία της επιστήμης και η επίγνωση από την άλλη των αναγκών της σύγχρονης κοινωνίας συνυπάρχουν με την πεποίθηση ότι η βάση παραμένει η πατερική θεολογία, γεγονός που από μόνο του θέτει σαφείς διαχωριστικές γραμμές με τη μεταπατερική σκέψη. Εισαγωγικά. Δεν παραγνωρίζουμε την πραγματικότητα, αλλά και δεν την υιοθετούμε. Αντίθετα, η αποδοχή του τραυματισμένου ανθρώπου οδηγεί στην θεραπευτική του αντιμετώπιση. Απορρίπτει την υπεραισιοδοξία που καταλήγει στον δογματικό μινιμαλισμό, αλλά και από την αντίθετη πλευρά τον φανατισμό και τον φονταμενταλισμό και θέτει ως στόχο της θεραπείας να γίνει ο άνθρωπος θεολογικό όν, ο όρος δικός του. Διαφορετικά θεωρεί ότι θα παραμείνει ένα ανικανοποίητο τραγικό όν. Αν είναι ήδη αρκετά δύσκολο να ανιχνεύσει κανείς σε ένα τόσο πληθωρικό έργο χαρακτηριστικά γνωρίσματα, ακόμη πιο δύσκολο είναι να προχωρήσει βαθύτερα και να αναδείξει τους κύριους άξονές του. Μελετώντας τους επαιδειακούς τόμους, διαπίστωσα ότι σχεδόν συστηματικά ορίζει με έναν τρόπο φυσικό και κάθε άλλο παρά σχολαστικό τις έννοιες τις οποίες πραγματεύεται. Στην τακτική αυτή απηχείται η ανάγκη του να μιλήσει συγκεκριμένα και όχι συνθηματολογικά, αλλά να εκπαιδεύσει τους αποδέκτες του, παρέχοντάς τους συμπυκνωμένη με σαφήνεια και ακρίβεια την αφομοιωμένη εμπειρική θεολογική του γνώση. Επέλεξα λοιπόν, σε κάποιο βαθμό καθοδηγούμενη και από την επαγγελματική μου ανασχόληση με τη λεξικογραφία, ως μέθοδο ανάσυρσης των αξώνων γύρω από τους οποίους οργανώνεται η θεματική των επαιτειακών τόμων, θέλοντας δηλαδή να περάσω από τα λύματα, τα λεξικογραφικά, στα ρήματα, την τυπολογία των ορισμών του, οι οποίοι θα μπορούσαν να συγκροτήσουν πραγματικά ένα νοητικό ή και εξωτερικό θεολογικό λεξικό. Επιλέγω προς το παρόν τα σημαντικότερα σημεία της τυπολογίας αυτής. 1. Από το εξωτερικό επίπεδο στο εσωτερικό. Η μετακίνηση αυτή επιχειρείται συχνά, σχεδόν συστηματικά, καθιερώνοντας ως καθοριστικό τον τρόπο και όχι τον τόπο, υπερβαίνοντας τη δεσμευτικότητα του χρόνου και καταργώντας τα όρια ανάμεσα στο μοναχικό και κοσμικό τρόπο ζωής. Η Θεία Λειτουργία δεν είναι μόνο αυτά που λέγονται, αλλά αυτά που γίνονται εσωτερικά. Το εκκλησιαστικό γεγονός είναι μυστήριο που συντελείται μέσα στον χώρο της Εκκλησίας, αλλά και της καρδιάς του ανθρώπου. Η γέννηση, η σταύρωση, η Ανάσταση του Χριστού ορίζονται ως προσωπικά οντολογικά γεγονότα. 2.
Η μετακίνηση στον εσωτερικό χώρο υποβοηθείται από μια κεντρική μεταφορά η οποία τροφοδοτεί μια μεγάλη σειρά ορισμών. Η Εκκλησία είναι νοσοκομείο, στόχος της πνευματικής ζωής είναι η θεραπεία του ανθρώπου, η ορθόδοξη ψυχοθεραπεία μέσω της συνηθικής παράδοσης δηλαδή, οι Άγιοι και οι Ιερείς είναι γιατροί, τα μοναστήρια είναι ιατρικές σχολές. Η κομβική αυτή μεταφορά συνδέεται με τη βασική παραδοχή ότι η εμπειρία είναι η βάση της θεολογίας, η οποία είναι λόγος περί της θεραπείας, σύμφωνα με την πατερική μέθοδο, κάθαρση, φωτισμός, θέωση, και γι' αυτό αντιμετωπίζεται ως επιστήμη και μάλιστα θετική. 3. Η κεντρική αυτή μεταφορά, αλλά και άλλες επιμέρους, εκτός των άλλων, μαζί με κάποιους απρόβλεπτους συσχετισμούς ενιών, όπως και απόπειρες ανανοηματοδότησης λέξεων, θα έχω τη δυνατότητα να παραθέσω παραδείγματα στη γραπτή μορφή της εισήγησης μου, λειτουργούν ανατρεπτικά και ανοικιωτικά, δυναμητίζοντας την οικειότητα της συνήθειας και υποκινώντας την επανανακάλυψη. Ο χριστιανισμός είναι εργαστήριο λειψάνων. Η ενορία είναι θεραπευτική κοινότητα. 4. Η μέθοδος της αντιδιαστολής που πραγματώνεται με τη σύνταξη δεν είναι, αλλά. Ο νους δεν είναι η λογική, αλλά ο οφθαλμός της ψυχής. Η Εκκλησία δεν είναι θρησκευτικοπολιτική οργάνωση, αλλά σώμα Χριστού και κοινωνία θεώσεως. Η αμαρτία δεν είναι απλώς μία άρνηση ενός νόμου, ούτε μία ψυχολογική κατάσταση, αλλά είναι η διακοπή της σχέσεως με το Θεό. Το ίδιο συμβαίνει και με τη σύνταξη, άλλο. Άλλο Εκκλησία, άλλο θρησκεία. Άλλο νοερά προσευχή, άλλο γιόγκα. Άλλο παράδοση, άλλο συντήρηση. Η τακτική αυτή, αλλά και η τακτική της ανοικίωσης, επιτυγχάνουν τη διάλυση των παρανοήσεων και την αποκατάσταση κρίσιμων ενιών με έναν τρόπο που παραπέμπει στην εργασία αποκατάστασης μιας παλιάς εικόνας μεγάλης καλλιτεχνικής αξίας, από την οποία απομακρύνονται μεταγενέστερες παρεμβάσεις. Παρεμβάσεις αυτές, που αποτυπώνονται στο δεύτερο σκέλος αυτού του τύπου των ορισμών, που χρησιμοποιούν τον τύπο της αντιδιαστολής, προέρχονται κατά κύριο λόγο από την αλωτριωτική επίδραση της δυτικής θεολογίας και των συστατικών χαρακτηριστικών της. Ηθικισμός, κοσμίκευση, μεταφυσική. 5. Προσθήκη. Πρόκειται για τους ορισμούς με τη σύνταξη όχι μόνο αλλά και, οι οποίοι επεκτείνουν τη σημασία για να τη συμπληρώσουν και να την αποτυπώσουν πιο ολοκληρωμένα, στοχεύοντας στο βάθος της οριζόμενης έννοιας. Άθεος δεν είναι μόνο αυτός που δεν πιστεύει στο Θεό, αλλά και εκείνος που δεν έχει προσωπική γνώση του Θεού. Καθώς και εκείνος που πιστεύει ως Θεό ένα ανύπαρκτον και επομένως η αθεία ως άγνοια μπορεί να επικρατεί ακόμη και στον χώρο των εκθρησκευωμένων. Το περιεχόμενο των επαιτειακών τόμων, με τα χαρακτηριστικά και τους άξονες που επιχείρησα να καταγράψω, γίνεται αποδεκτό από ένα ευρύτατο κοινό και την υποδοχή αυτή, κλείνοντας, καλούμε να αποτιμήσω. Πρώτα απ' όλα, η υποδοχή σταθμίζεται έμεσα από το ίδιο το περιεχόμενο των επαιτειακών τόμων. Η τοποθέτηση στην Μητροπολίτη Ναυπάκτου σε κέρυες εκκλησιαστικές θέσεις και η ανάθεση ρόλων από την Εκκλησία για τη διαχείριση κρίσιμων κοινωνικών και εκκλησιαστικών θεμάτων, AIDS, καταπολέμηση ναρκωτικών, Ολυμπιακοί αγώνες, αναγραφή της σκέφων, της ταυτότητας και πολλά άλλα, αποτελούν επιβεβαίωση στην πράξη της ταυτότητάς του ως δημόσιου διανοούμενου που έχει την ευχέρεια να παρεμβαίνει στα κοινωνικά δρόμενα. Η ταυτότητα αυτή επιβεβαιώνεται και από το ενδιαφέρον του τύπου, που πολύ συχνά φιλοξενεί συνεντεύξεις και άρθρα του, ενώ οι διαλέξεις και τα μαθήματα σε πανεπιστήμια της Ανατολής, Θεολογική Σχολή του Λιβάνου και της Δύσης, Ευρώπης και Αμερικής, και εκατοντάδες συμμετοχές σε συνέδρια αναδεικνύουν την αναγνώριση εκ μέρους και του ακαδημαϊκού κόσμου. Ωστόσο, έχουμε στη διάθεσή μας και συγκεκριμένες άμεσες καταγραφές, με κορυφαίο το παράδειγμα της Αμερικής. Η κρίση της μεταφυσικής και τα εμπειρικά θέγητρα, για να δανειστώ μια έκφραση του Ιωάννη Ρωμανίδη, της θεολογίας του Ναυπάκτου Ιερωθέου,
αιτιολογούν το ενδιαφέρον που εκδηλώνεται με τη μεγάλη προσέλευση κοινού στις ομιλίες του από διάφορες πολιτείες, ανάμεσά τους ψυχολόγοι και ψυχοθεραπευτές, αλλά και θετικοί επιστήμονες, τις μακρότατες συζητήσεις μετά τις ομιλίες, τις επιστολές με εντυπώσεις ακροατών, τα δημοσιεύματα στον τύπο και τις συνεντεύξεις. Ιδιαίτερη θέση στην καταγραφή αυτή κατέχει η ισχυρή επιδραστικότητα της ορθόδοξης ψυχοθεραπείας, η οποία αποτελεί ίσως τη μοναδική περίπτωση θεολογικού βιβλίου που ενέπνευσε τις αρχές λειτουργίας δομών υγείας. Αντλώ τα στοιχεία από το βιβλίο Θεολογικές Περιοδίες. Και αναφέρομαι στην περίπτωση του Αμερικανού ψυχοθεραπευτή και του Ειδικού Κέντρου Ψυχοθεραπείας που διευθύνει, καθώς και στην περίπτωση της Ρουμανίας και συγκεκριμένα του Θεραπευτικού Κέντρου για Καρκινοπαθείς στη Μισοάρα, η σύσταση και η λειτουργία του οποίου βασίζεται καταστατικά στις αρχές του βιβλίου αυτού. Το ζήτημα όμως της υποδοχής και της επίδρασης του έργου δεν μπορεί παρά να συσχετιστεί και με τους αποδέκτες. Οι αρχικοί αποδέκτες των κειμένων αποκαλύπτουν και πάλι ένα εύρος εντυπωσιακό ως προς την κοινωνική και μορφωτική τους διαστρωμάτωση, αλλά και τη γεωγραφική τους κατανομή, από τα χωριά της ναυπακτείας μέχρι τις πανεπιστημιακές αίθουσες της Αμερικής. Ο τρόπος με τον οποίο εργάζεται ο Μητροπολίτης Ναυπάκτου προϋποθέτει ένα ακροατήριο απολύτως ενεργητικό, αφού δεν ενδιαφέρεται ποτέ να του παραδώσει τις συνταγές σωτηρίας, εύκολη συνθηματολογία και φιλοσοφίζουσες γενικότητες που προσφέρονται για κατανάλωση και ανακύκλωση σε κοινωνικές συναναστροφές, αλλά τα εργαλεία που οδηγούν στην προσωπική εμπειρική γνώση, οδηγώντας το από τον γυαλό στην κατάδυσή του στο βυθό. Ο ίδιος ο Ναυπάκτου διαμορφώνει και καταθέτει τους όρους της πρόσληψης, διαγράφοντας τον ανθρωπολογικό τύπο του αποδέκτη του έργου του. Εισαγωγικά. Μου αρέσουν περισσότερο οι αμφισβητείες, οι αναρχικοί, οι ανήσυχοι. Πολλές φορές απέκτησα μεγαλύτερη κοινωνία με αυτούς παρά με τους θρησκευόμενους φανατικούς και τους αδιάφορους που επιμένονται από ανία. Μου αρέσουν όσοι πεινούν και τυψούν για δικαιοσύνη, για ποιότητα και πληρότητα ζωής, παρά οι βολεμένοι. Το εργαστήρι του συγγραφέα, όχι το γραφείο, ούτε το εργαστήριο, αλλά το εργαστήρι, ίσως μπορεί να γονιμοποιηθεί μόνο στο αντίστοιχο εσωτερικό εργαστήρι, αυτού που προσλαμβάνει το λόγο και επεξεργάζεται το αίτημα για θεραπεία στη μοναξιά και στο σκοτάδι του υπαρξιακού χώρου, δημιουργώντας στη συνέχεια χώρο για την επίσκεψη του Θεού. Εκεί όπου ο χωρητικός ορισμός του αθέου, τον οποίο καταγράψαμε παραπάνω, περιχωρεί τον εντός εισαγωγικών άθεο δημοσιογράφο Βασίλη Ραφαηλίδη, ενθουσιώδη και συντετριμμένο αποδέκτη του θεολογικού λόγου του Ναυπάκτου, όταν τον προσκαλεί ένα βράδυ στο σπίτι του και μιλούν μαζί 2,5 ώρες. Στις οριακές καταστάσεις, εκεί όπου ελέγχεται ουσιαστικά η πρόσληψη και η επίδραση του λόγου. Στο κελί του Φραντ Άτγουτ, του άλλου φίλου του Ναυπάκτου, του Αντώνιου και στο τέλος Εφρέμ, του θανατοποιηνή τύπου ο θεολογικός λόγος, τον οποίο μαθητεύουμε τις μέρες αυτές, μεταμόρφωσε σε ασκητή. Σας ευχαριστώ.